Βλέπεις εκεί το φάγουμα της πέτρες από τις τριχές που ήταν, που τραβούσαν προς τα πάνω για να παίρνουν το νερό. Έχει πηγάδι προς τα κάτω δηλαδή. Έχει πηγάδι προς τα κάτω, αλλά δεν θα πάμε εκεί, θα πάμε σε ένα άλλο που είναι ακόμα πιο σπουδαίο. Και γύρω λίγο πιο αριστερά, εκεί σώζονται οι αγιογραφίες από μια εκκλησία που το επίπεδο ήταν πιο ψηλά δίπλα από τα τείχη. Εδώ μπαίνουμε τώρα μετά την Ρωμαϊκή περίοδο, περίπου τον 3ο αιώνα, μπαίνουμε στην χριστιανική περίοδο. Και μάλιστα στην περιοχή μας, τώρα θα πω κάτι σημαντικό. Οι πρώτοι Άγιοι της περιοχής, υπάρχει παράδοση, ποιος διέδωσε το χριστιανισμό στην Ευρώπη, ο κυριότερος Απόστολος της Ευρώπης, ποιος είναι? Ο Παύλος. Μπράβο. Υπάρχει... Ο Πέτρος ήταν στη Ρώμη. Δεν ξέρουμε αν ο Πέτρος πέρασε από εδώ. Ξέρουμε σίγουρα ότι ο Απόστολος Παύλος πέρασε από εδώ. Σίγουρα. Υπάρχουν πάρα πολλές ενδείξεις, γιατί ξέρουμε σίγουρα ότι ήταν στην Νικόπολη. Και εφόσον ήταν στην Νικόπολη που είναι η Πρέβεζα. Και μετά την Νικόπολη αναχωρεί και πάει στην Επίδαμνο. Επίδαμνο που είναι το Δυράχιο, το σημερινό Δυράχιο. Και στην Επίδαμνο μάλιστα ο μαθητής του Άστιος είναι ο πρώτος επίσκοπος που ίσως για την ευρύτερη περιοχή μπορεί να είναι και ο πρώτος χριστιανός Άγιος της περιοχής μας, ο Άγιος Άστιος, επίσκοπος Δυραχίου. Στο Βουδροτό μετά έχουμε 3 Αγίους που έχουν σχέση με εδώ. Είναι ο Άγιος Θερινός ή Θερίνος και ο Άγιος Δονάτος, όχι ο γνωστός Δονάτος που γιορτάζουμε στο Βαγκαλάτι. Οι 2 πρώτοι οι οποίοι ήταν μάρτυρες, ήταν την εποχή αυτή που απαγορευόταν ακόμα η χριστιανική θρησκεία και έχουμε 2 Αγίους εδώ και δεν ξέρουμε να έχουμε κάπου αλλού στην περιοχή. Και έχουμε αργότερα, όταν πλέον ας πούμε η Εκκλησία, η χριστιανική γίνεται επίσημη θρησκεία της Αυτοκρατορίας, έχουμε τον Άγιο Δονάτο, τον επίσκοπο Ευρείας, ο οποίος γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Βουδροτό. Ο Άγιος Δονάτος για τη δική του εποχή ήταν κάτι πολύ σπουδαίο, δηλαδή έζησε κάπου εκεί το 450-460. Έχουμε σήμερα, τιμούνε ιδιαίτερα και αυτό είναι εντυπωσιακό, τον Άγιο Δονάτο. Κανένα άλλο χωριό δεν έχει τα ονόματά τους, αλλά το χωριό Μουρσί και το χωριό Βαγκαλάτι και η Παραμυθιά λίγο πιο νότια είναι το χωριό που έχει πάρα πολλούς με το όνομα Δονάτο, ενώ σε άλλα χωριά χάθηκε η παράδοση αυτού του ονόματος. Αυτά.